Μάρκες. Έλα κάτω. Τα τρελά λεπτά. Παίξει εδώ με τα χαμίσια. Λοιπόν, μονορούφ, μαλάκες. Μονορούφ. Άμα καταφέρουμε. Κοίτα, εγώ το πιο πολύ το μεταξύ. Φέρ' το εδώ. Εσύ έχεις το λιγότερο, γαμιέσαι. Έλα ρε μαλάκα, διαφορά μεγάλη. Κάθε δεν υπάρχει, εγώ το πίνω αυτό. Μαλάκα, μια γουλιά είναι. Μία ρε μαλάκα, από τρεις καλές. Έλα, πάμε. Τρία σκουλάκια μαζί να φέρω. Μονορούφι, έτσι. Άμα δεν το πείσαι γάμισα, αρκιά μου. Παναγία. Πορτοκάλια. Πορτοκάλια. Φεύγει η πορτοκάλια. Φέρε. Να σου γαμηθεί ο κόλλος μου, μαλάκα. Όπο μαλάκα. Ήταν πολύ ρε φίλε. Τι πάθατε ρε μαλάκες, σιγά. Κάτσε ρε φίλε, δεν μπορείς να ξέρεις τι έχει πιει ο άλλος όλη μέρα όμως. Γάμισε με τώρα. Τώρα είναι μπερδεμένες τώρα. Χωρίς εσύ βαλές. Δεν βαλές.